Λοιπόν, παιδιά μου, σήμερα έφτιαξα το βίντεο της συμμετοχής για αύριο τη Δευτέρα. Πόσες έχουμε αύριο? 26 Φεβρουαρίου. Και διάβασα και το πρώτο από το καινούριο playlist που θα είναι την επόμενη Δευτέρα, γιατί θα λείπουμε το επόμενο Σαββατοκυριακό. Δεν λέμε που θα πάμε. Θα είναι ωραία όμως. Δεν λέμε ποτέ. Ποτέ δεν λέμε. Ποτέ. Λέω όμως ότι ξεκινάμε καινούριο βιβλίο στη συμμετοχή. Είναι κάτι, δεν το έχω ξανακάνει αυτό. Τα προηγούμενα βιβλία που διαβάσει είναι όλα ψυχολογικά. Τα έχουν γράψει ψυχολόγοι, ψυχίατροι, έχω ψυχολογική φύση. Αυτή τη φορά επέλεξα να πάρω αυτό το βιβλίο που είναι μια αυτοβιογραφία της Μαλβίνας Κάραλη. Ξέρετε τη Μαλβίνα Κάραλη εσείς? Όχι. Η Μαλβίνα Κάραλη πέθανε σε ηλικία 50 ετών το 2002. Γιατί? 50. Γιατί 50. Είχε καρκίνο. Αλλά και... όπως... Ναι, όπως και άλλοι άνθρωποι νέοι πεθαίνουν από καρκίνο. Δυστυχώς συμβαίνει αυτό. Ναι. Και ήταν μια παρουσιάστρια στην τηλεόραση, η οποία έκανε και παραστάσεις που τραγουδούσε, που έκανε stand-up comedy και ήταν μια πολύ περίεργη γυναίκα. Ήταν πολύ μπροστά για την εποχή της, έλεγε πράγματα που δεν τολμούσαν οι άλλοι να τα πούν. Και έτσι είπα να διαβάσω αυτή την αυτοβιογραφία της και να την σχολιάσω με ψυχολογικό τρόπο. Και είμαι περίεργη την ερχόμενη Δευτέρα, όχι αύριο, που θα βγει αυτό για τη συμμετοχή, αν θα αρέσει στον κόσμο. Τι θέλατε να πείτε εσείς εδώ πέρα? Εγώ πες μας. Εγώ ήθελα να πω. Ήθελες να πεις? τι βιβλίο διάβαζες πριν? Μαλβίνα Κάραλη, Έρωτας και άλλες πολεμικές τέχνες. Ωραία. Θα ήθελα, παιδάκια μου καλά, να μας πείτε στα σχόλια ποιο μέρος σας άρεσε πολύ από το βιβλίο. Την επόμενη Δευτέρα, όσοι είναι στη συμμετοχή. Όσοι είναι στη συμμετοχή. Ναι, όσοι. Όσοι είναι, γιατί είναι όλοι στη συμμετοχή. Και θέλω μια ερώτηση από εσάς. Αν σας αρέσει η φωνή μου. Σας αρέσει η φωνή της Γογούς? Εμένα η δικιά μου. Έλα εδώ να ακούγεται η φωνή σου. Έλα εδώ κοντά στο μικρόφωνο. Ακούγεται, ωραία. Δεν ακούγεται η φωνή σου, εγώ σε ακούω που τραγουδάς κιόλας. Ναι. Ακλά. Σας αρέσει. Του Νικόλα η φωνή. Ο Νικόλας. Εμένα μου αρέ... Σένα σου αρέσει η φωνή σου? Πάρα πολύ. Η δικιά σου η φωνή? Ναι, η δικιά μου. Εγώ δεν μπορώ να ακούω τη δικιά μου τη φωνή, σκιάζομαι. Κι εγώ. Ναι, όταν βάζει ο μπαμπάς τα βιντεάκια τα δικά μου να τα ακούσει, του λέω να βάλει ακουστικά. Δεν μπορώ. Μπορώ να ακούω τη φωνή μου. Εσύ μπορείς να ακούς τη φωνή? Εσύ μπορείς, ε? Εγώ δεν μπορώ. Ξέρεις γιατί μπορείς? Γιατί στην ηλικία των 8 ετών υπάρχει ένας φυσικός ναρκισισμός που δεν είναι πρόβλημα, είναι φυσιολογικός για τα παιδάκια. Για τα παιδάκια. Για τα παιδάκια και για τους εφήβους ο ναρκισισμός είναι φυσιολογικός. Να χτυπήσω το καμπανάκι. Χτύπα το, παιδί μου. Ξέρετε πότε μπορούμε να χαρακτηρίσουμε έναν άνθρωπο ναρκισιστή ή ψυχούλα? Από ποια ηλικία και μετά? Από τα 18. Όχι. Όχι, από πότε? Πότε ενηλικιώνεται ο εγκέφαλος? Πότε σταματάει η ανάπτυξη του εγκεφάλου? Στα 26 χρόνια στα κορίτσια και στα 28 στα αγόρια. Αυτό που σου έλεγα προχθές, Νικόλα. Εγώ δεν το ξέρω αυτό. Θα το μαθαίνετε σήμερα. Όσο τύπες, είπα τύπες... ότι το ύψος μας, το σώμα μας, ψηλώνουμε μέχρι, ξέρω εγώ, τα 21-22 χρόνια. Εσύ είπαμε, Νικόλα, πόσο ψηλός μπορεί να γίνεις. Και εγώ θα γίνει πιο ψηλή από ότι είναι. Όπως είναι και ο μπαμπάς. Ναι, ο μπαμπάς είναι 1,90. Μπορεί να γίνεις και 1,95, Νικόλα, εσύ. Πόσος έχεις στη συμμετοχή σου? Έχει αρκετό κόσμο στη συμμετοχή. Έχουμε 4 επίπεδα στη συμμετοχή. Ωραία. Άρα θα έχουμε ποικιλία. Θα έχετε... Ναι, αυτό θα το βάλω δημόσιο το και βίντεο. Δεν θα είναι στη συμμετοχή. Δημόσιο θα το βάλω. Και ναι. Να σας πω κάτι. Να μας πεις κάτι. Εγώ έχω ένα κινητό. Έχεις ένα κινητό. Θα το δείξω. Το κινητό, όχι εσένα. Το κινητό. Κινητό. Μάλιστα, αυτό είναι το κινητό του και αυτή είναι η θήκη του κινητού του, την οποία την πήραμε στο Χαλάνδρι. Από πού το πήραμε? Χρυσή. Και είναι χρυσή. Και μάλιστα εκείνο το βράδυ. Είναι το Redmi. Το Redmi και εκείνο το βράδυ ανακαλύψαμε πόσο πανέξυπνο αγόρι είσαι. Θυμάσαι τι έγινε? Ναι. Όχι. Δεν ήσουν εσύ. Ήμασταν με τον νονό του και την νονά του. Και να σας πω κάτι. Ή πες το εσύ. Ναι, ήμασταν με τον νονό του και την νονά του και τρώγαμε. Εκεί στο Χαλάνδρι και πήγαμε στο. Πώς το λένε και το μαγαζί που είχε πάρει και εκείνο το άλλο το παιχνίδι. Στο Μαύρο Αλάτι. Στο Μαύρο Αλάτι τρώγαμε. Αλλά απέναντι ήταν ένα box κάτι. Και πήγαμε και πήραμε μια θήκη για το Redmi. Είδατε, σας κάνουμε και τέτοιο. Σας λέμε και πού να πάτε να φάτε. Ήταν ωραία στο Μαύρο Λάτι. Ναι. Πήγαμε και μαζί πήγαμε. Εμείς ναι. Οι δύο και φάγαμε. Μόνες μας. Κάναμε girls night out στο Μαύρο Λάτι.
Είχε και μαύρο λάτι, ναι. Και εσύ θυμάσαι τι έφαγες το μαύρο λάτι? Αυγά. Ναι, έφαγα αυγά με πατάτες. Και μάλιστα τους είπες όχι τρία αυγά, τέσσερα, θυμάσαι? Και ναι, επέμενες και ήρθαν τέσσερα αυγά, ναι. Λοιπόν, πήγε ο Νικόλας. Βασικά ο Νικόλας σε κάποια φάση άρχισε να είναι λίγο ανήσυχος, γιατί τα έξυπνα παιδάκια από ένα σημείο και μετά βαριούνται να κάθονται με τους μεγάλους. Οπότε εγώ τον πήρα να πάμε να πάρουμε μια θήκη. Πάμε να πάρουμε τη θήκη, ερχόμαστε, κάθεται το παιδί. Δεν είχαμε το τηλέφωνο μαζί μας. Ναι. Δεν το είχαμε. Ναι. Κάθεται το παιδί και πασπατεύει τη θήκη. Οπότε λέει, είναι λάθος αυτή η θήκη. Του λέω, μπαμπάς, δεν γίνεται να είναι λάθος, αφού πήγαμε στην κοπέλα και είπαμε είναι αυτό το ρέτμι και είναι αυτή η θήκη. Να σας πω κάτι. Όμως εκεί πέρα ήταν ο φακός αυτήν εδώ τη θήκη. Ναι. Και λέει ο Νικόλας, χρειάζεται ένα τέτοιο. Επέμεινε. Το έλεγε ο πατέρας του, εγώ είμαι ο μπαμπάς σου, ξέρω καλύτερα. Ο Νικόλας έλεγε, όχι, είναι λάθος αυτή η θήκη. Και μόλις ήρθαμε σπίτι. Δεν ήρθαμε σπίτι, πήγαμε στο μαγαζί. Ναι, εμείς ναι, οι δύο. Και πήραμε αυτήν εδώ. Και τους είπα, το παιδί μας λέει ότι δεν είναι έτσι αυτή η θήκη. Και τι μας είπε η κοπέλα? Ότι είχαν βάλει λάθος την ταμπέλα και εσύ θυμόσουν ότι έπρεπε να έχει αυτή τη στροφή. Και όταν πήγαμε πίσω, τι είπαμε στον μπαμπά? Είπαμε, δηλαδή εγώ έφερα το κινητό μου και του είπα, να εδώ είδες, έτσι. Εγώ τι του είπα όμως? Του είπα ότι το παιδί είναι πολύ έξυπνο και τα παιδιά μας ξέρουν καλύτερα από εμάς. Σε κάποια πράγματα. Ενώ ο μπαμπάς επέμενε. Ναι, επέμενε γιατί δεν ήξερε. Και τι σου είπα εκείνη τη μέρα, όταν μεγαλώσεις εντελώς και σε 20 χρόνια, Νικόλα, θα έχεις πλήρως ανεπτυγμένους τους πρόσιους με το οποίο λογούς και θα τα καταλαβαίνεις όλα. Άρα δεν μπορούμε να χαρακτηρίσουμε κάποιον ως ναρκισσιστή ή ως συνεξαρτώμενο ή να του δώσουμε, ρε παιδί μου, μια διάγνωση για την προσωπικότητα του, τι τύπο προσωπικότητας έχει προτού αναπτυχθεί πλήρως. Σκεφτείτε πόσα πολλά κομμάτια θα αναπτυχθούν στο δικό σας εγκέφαλο. Σούπερ. Σούπερ. Σκέψου. Και θα ψηλώσετε και πολύ. Και εγώ έχω ψηλώσει 2 πόντους μέσα σε 1,5 μήνα. Και εγώ δεν ψήλωσα. Εσύ έχεις χάσει και... μέχρι εδώ στον και εσύ έχεις διώξει 3 κιλά. Αυτό. Αλήθεια? Που το... Ναι, ο Νικόλας έδιωξε 3 κιλά. Εγώ πόσα έδιωξα? 7 τον τελευταίο 2 μήνες. Α, τι λες. Βρε εσύ, δεν ήμουνα εγώ πόσα ήμουνα όταν ήμασταν στην Αθήνα τα Χριστούγεννα? 97, τώρα είμαι 92, 5 κιλά. Και 2 που είχα διώξει πριν, επειδή καλοπερνώ αδυνατίζω. Λοιπόν, τι θα πεις στον κόσμο πρωτού κλείσουμε? Εγώ είπα αυτό που ήθελα να πω. Εγώ είπα αυτό που ήθελα να πω. Κάντε εγγραφή. Εγγραφή. Like. Like. Πατήστε το καμπανάκι για να έχετε πολλές ειδοποιήσεις. Και οι άνθρωποι στη συμμετοχή πρέπει να ξέρετε ότι σήμερα Κυριακή 25 Φεβρουαρίου 2024 τα παιδιά κάθισαν ανήσυχα, πανφρόνημα και το ένα και το άλλο και έφτιαξε η μαμά τα βίντεο για τη συμμετοχή. Ναι. Μπράβο. Και τώρα θα αμυφθούν. Με φαγητό. Καλό ναι. Φαγητό όμως, υγιεινό. Ναι. Υγιεινό φαγητό. Άντε, ναι, να κλείσουμε να δούμε τι θα φάμε. Bye. Γεια σας. Bye. Γεια. Γεια. Μη φαίνεσαι στην κάμερα. Δεν φαίνεται, παιδί μου, δεν φαίνεται. Γεια. Γεια.